Τώρα επιστρέφουμε στο στούντιο, καθώς τώρα πλέον μετράμε και αντίστροφα για τις κάλπες των δημοτικών περιφερειακών εκλογών. Μαζί μας είναι ο υποψήφιος δήμαρχος Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης με τον Συνδυασμό Κύμα Ενωμένων Πολιτών, ο κύριος Δημήτρης Δαβάκης. Κύριε Δαβάκη, καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Παραβελίδη και καλό μήνα. Καλό μήνα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από τα βασικά. Μπορεί να μην σας ξέρει όλος ο κόσμος. Ας συστηθούμε. Ποιος είστε, γιατί κατεβαίνετε υποψήφιος δήμαρχος, γιατί να σας ψηφίσουν οι πολίτες. Κύριε Παραβελίδη, είμαι γέννημα Θρεμαβουλιώτης. Έχω διατελέσει από το 2006 πρόεδρος Επιτροπής Παιδείας, δημοτικό σύμβουλος στον τότε Δήμο Βούλας. Το 2010 με τον δήμαρχο Γρηγόρη Χασιδόκοστα διατέλεσα αντιδήμαρχος οικονομικών και διοικητικών υπηρεσιών. Και το 2014 κατέβηκα πρώτη φορά ως ανεξάρτητος δήμαρχος, υποψήφιος δήμαρχος, που ήμουν ελάσσον αντιπολίτευση, και το 2019 είμαι η μείζωνα αντιπολίτευση. Από το 2019 μέχρι σήμερα. Σε έναν δήμο πάρα πολύ όμορφο και πάρα πολύ πλούσιο εντός εισαγωγικών, υπάρχουν τεράστιες ελλείψεις και τεράστια κενά από τη Δημοτική Αρχή. Έχω κυκλοφορήσει τον τελευταίο μήνα 4 καρτολίνες που είναι οι 4 πολιτικοί άξονες του συνδυασμού. Και είναι τα αυτονόητα, κύριε Μαραβελίδη. Είναι το θέμα της καθαριότητας, είναι το θέμα των υποδομών και της δόμησης, είναι το θέμα των παραλιών και είναι το θέμα των δρόμων και πεζοδρομίων. Είναι αυτά που αντιμετωπίζει κάθε μέρα ο δημότης. Ο μέσος δημότης βλέπει την καθαριότητα, βλέπει την ασφάλεια, βλέπει τα πεζοδρόμια, βλέπει τα πάρκα, τα σχολεία, την ποιότητα στο να τα βάλουμε σχολείο. Σε μια σειρά. Να μπορέσει και ο τηλεθεατής μας, ενδεχομένως ο δημότης, να καταλάβει τι τον περιμένει την επόμενη μέρα. Τι του υπόσχεστε ότι θα είναι η προτεραιότητά σας. Αν ξεκινούσατε αύριο, τι θα έβλεπε πρώτο-πρώτο? Μια καθαρή πόλη. Μια καθαρή πόλη, μια πράσινη πόλη με φυτεύσεις, μια ασφαλή πόλη από πλευράς πεζοδρομίων και υποδομών. Μια πόλη που θα σταματούσε αυτή την αναρχιδόμηση των 5 και των 6 ορόφων σε μια δημοτική ενότητα όπως είναι της Βούλας, που είναι χαρακτηρισμένη κυβούπολη με προεδρικά διατάγματα και με συμβούλια επικρατείας. Με αποφάσεις ολομέλειας Συμβουλίου της Επικρατείας. Στη Βούλα παρανόμως και παρατύπως γίνονται οι κατασκευές που γίνονται. Επίσης θα νιώθει σίγουρος για το ότι υπάρχει μια δημοτική αρχή που διασφαλίζει τα συμφέροντά του. Αυτή τη στιγμή, κύριε Μαραβελίδη, σας ενημερώνω ότι ο εισαγγελέας περιβάλλοντος ερευνά την υπόθεση μπαζώματος του ημιτού με την άδεια της Δημοτικής Αρχής. Μπάζα από τον Αστέρα της Βουλιαγμένης, από το χερσαίο μέρος του Αστέρα, πηγαίναν και αναπόθεταν τα φορτία στο κημητήριο της Βούλας στην κορυφή του ημιτού. Επί 2 μήνες, Αύγουστο-Σεπτέμβριο του 2022. Άρα χρειάζεται μια δημοτική αρχή που να διασφαλίζει τα συμφέροντα των δημοτών. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Πάμε στο δεύτερο κομμάτι. Μιλάμε τώρα για ένα Δήμο ο οποίος έχει πάρα πολλούς επισκέπτες. Μιλάμε για ένα Δήμο ο οποίος είναι στο παραλιακό μέτωπο ουσιαστικά. Πολλά χιλιόμετρα παραλιακού μέτωπου. Ακριβώς. Οπότε εδώ πέρα υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και από τους κατοίκους άλλων Δήμων της Αθήνας που έρχονται συχνά στο δικό σας Δήμο. Βεβαίως. Εκεί πέρα θα μπορούσαμε να δούμε ενδεχομένως κάποια βελτίωση στο κυκλοφοριακό, κάποιο πάρκινγκ. Βεβαίως θα μπορούσαν να γίνουν. Υπάρχουν ελεύθεροι χώροι που θα έπρεπε να είναι πάρκινγκ για τους λουόμενους και επισκέπτες όλου του λεκανοπεδίου. Κυρίως για τους δημότες της Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης. Η περιοχή μας έχει και κλειστές παραλίες της παλιάς πλάζας του ΕΟΤ, αλλά και ανοιχτές παραλίες που φρόντισε όμως η Δημοτική Αρχή αυτή να τις μισθώσει σε ιδιώτες. Και κύριε Μαραβελίδη, να κάνει πολύ ασφιχτικές τις ελεύθερες παραλίες. Δεν υπάρχουν πια ελεύθερες παραλίες στο Δήμο Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης, ούτε για τους κατοίκους του λεκανοπεδίου που έχουν συνταγματικό δικαίωμα να έρχονται σε ελεύθερες παραλίες. Κυρίως όμως για τους δημότες της Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης που πληρώνουν τα δημοτικά τέλη και έχουν δικαίωμα να κάνουν μπάνιο στις παραλίες τους. Μάλιστα. Πάμε και στο θέμα της καθαριότητας. Δεν υπάρχει ένα συγκεκριμένο παράπονο για τον συγκεκριμένο Δήμο, αλλά είναι ένα θέμα από το οποίο βλέπω να βγαίνει ψηλά στην ατζέντα σε αυτές τις εκλογές σε πάρα πολλές πλευρές της χώρας. Και θέλω να σας ρωτήσω για την καθαριότητα στο Δήμο το δικό σας, στα 3Β, αλλά και τι εσείς σκοπεύετε να κάνετε γι' αυτό.
Κοιτάξτε, εγώ θέτω το ερώτημα, πότε είδατε τον κάδο μπροστά από το σπίτι σας να πλένεται? Δεν έχουν πληθεί ποτέ οι κάδοι πάνω από τη Λεωφόρο Βουλιαγμένης, ποτέ οι κάδοι στις περιοχές της Βάρης, Μιλαδέζα, Κόρμπη. Εκτός από τους κεντρικούς άξονες, ο Δήμος διαθέτει 3 καδοπλυντήρια. Θα έπρεπε σε τακτά χρονικά διαστήματα να πλένει και να απολυμμένει αυτούς τους κάδους, να τους αντικαθιστά και να τους επισκευάζει. Σε μια Αθηναϊκή ριβιέρα εντός πολλών εισαγωγικών, κύριε Μαραβελίδη, οι υπηρεσίες είναι έλλειπες. Και με αυτό, κύριε Δαβάκη, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Εγώ σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Καλό βράδυ, καλή επιτυχία. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ.